Το 1905, το σταφιδικό ζήτημα, δηλαδή η υπερπαραγωγή του τότε εθνικού προϊόντος της σταφίδας, η οποία στιβάζονταν στις αποθήκες, καθώς η ζήτηση της είχε πέσει κατακόρυφα, δημιούργησε τις συνθήκες για τη συγκρότηση της μοναδικής δυνατής λύσης του. Το 1905 ιδρύεται από τον Επαμινόνδα Χαρίλαο και τον Λέοντα Οικονομίδη η εινοποιητική εινοπνευματική εταιρεία Χαρίλαος και Σία, η οποία στις 16 Μαΐου 1906 μετονομάστηκε σε Ελληνική Εταιρεία Ίνων και Ινοπνευμάτων, γνωστή περισσότερο ως Βότρις. Η εταιρεία βασίστηκε στη σταφίδα και στα πλεονάσματα της ως πρώτη ύλη και δημιούργησε εργοστάσια στην Ελευσίνα, στα Σεπόλια, στον Πειραιά, την Καλαμάτα, την Πάτρα, τον Πύργο και τη Θεσσαλονίκη. Οι ιδιοκτήτες αυτών των επιχειρήσεων ήταν άνθρωποι ικανοί, με άριστη γνώση του αντικειμένου και βέβαια με μεγάλη παράδοση και τεχνογνωσία. Η εταιρεία Βότρις, τη δεκαετία του 1930, είχε 8 εργοστάσια και 20 εινοποιεία σε Ελλάδα και Κύπρο. Το εργοστάσιο στα Σεπόλια ήταν το τελευταίο εν λειτουργία. Ο Βότρις αγόραζε τεράστιες ποσότητες σταφίδας για την παραγωγή ίνου, βερμούτ, κονιάκ και διθιούχου άνθρακα. Μεγάλη επιτυχία σημείωσε η παραγωγή και διάθεση στην Ελλάδα του φωτιστικού ινοπνεύματος. Το κορυφαίο της προϊόν ήταν το Voutrish Brandy VSOP, Very Superior Old Pale, με τα περιέχοντα αποστάγματα στο εξαιρετικό αυτό μπράντι να ξεπερνούν τα 50 έτη. Η διπλή απόσταξή του γινόταν στο εξυγχρονισμένο αποσταγματοποιείο στους Μήλους των Αθηνών, σημερινά Σεπόλια. Ορίμαζε και αναμειγνιόταν με άλλων ετών αποστάγματα, που η παλαίωση τους γινόταν σε δρύινα γαλλικά βαρέλια λίμουσιν. Το βαρελοποιείο ήταν από τα σημαντικότερα τμήματα του εργοστασίου. Καστανιά και οξιά χρησιμοποιούνταν για την κατασκευή τεράστιων βαρελιών με χωρητικότητα 400 ή 500 κιλών. Οι σταφίδες τοποθετούνταν σε μεγάλες δεξαμενές με καυτό νερό. Στη συνέχεια ο πολτός μεταφερόταν στο διηλιστήριο για την τελική επεξεργασία. Στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, το εργοστάσιο επιτάχθηκε από τους Γερμανούς και έφτιαχνε κρασί για το γερμανικό στρατό. Οι σταφίδες έρχονταν με καΐκια από την Κόρινθο και οι εργάτες τη μετέφεραν στο εργοστάσιο με σακιά και καρότσια. Στη διάρκεια του τρομερού χειμώνα του 1941, οι εργαζόμενοι στο εργοστάσιο υπόκεινταν σε εξονυχιστικό έλεγχο κατά την έξοδό τους, ώστε να αποτραπούν οι κλοπές του προϊόντος. Ο μισθός τους ήταν μισή φρατζόλα κακοψημένου ψωμιού σίκαλης. Τελικά οι εργάτες κατόρθωσαν να κερδίσουν το δικαίωμα να λαμβάνουν μικρή ποσότητα ινοπνεύματος, το οποίο μπορούσαν να πουλήσουν ή να ανταλλάξουν με τρόφιμα. Ο Βότρις αντιμετώπισε νέα προβλήματα στη μεταπολεμική περίοδο. Ο εξοπλισμός ήταν παλιός και ο ανταγωνισμός από πιο σύγχρονες μονάδες ήταν έντονος. Οι άνθρωποι στράφηκαν στην κατανάλωση μπύρας και η ζήτηση για βιομηχανικό κρασί μειώθηκε. Οι ιδιοκτήτες της επιχείρησης δεν κατόρθωσαν να αποπληρώσουν τα δάνεια που είχαν λάβει, με αποτέλεσμα τα εργοστάσια να κλείσουν το 1974. Η ιστορία του Βότρις τερματίζεται οριστικά το 1993. Τα προηγούμενα χρόνια είχε εξαγοραστεί από την εταιρεία 3Ε, που χρησιμοποιούσε τις εγκαταστάσεις για εμφιάλωση από το 1988. Αργότερα, τα αποθέματα της εταιρείας λέγεται πως αγοράστηκαν από την εταιρεία Μπουτάρης, η οποία και πραγματοποίησε κάποιες δικές της εμφιαλώσεις. Για λίγα χρόνια, οι εγκαταστάσεις του χρησιμοποιήθηκαν για την αποθήκευση χημικών προϊόντων της εταιρείας Σύντρα, αλλά σήμερα τα κτίρια του παραμένουν άδεια και ερειπωμένα. Το εμπορικό της σήμα ανήκει πλέον στην εταιρεία Μεταξά και κατ' επέκταση στην πολυεθνική Ρέμικο Αντρό.